Λοιπόν, δέχομαι την πρόκληση του Γιάννη Μενεξή για το ALS Ice Bucket Challenge. Είμαι έτοιμος να το κάνω. Κρυώνω ήδη. Και πώς το λένε. Κάτσε, μην κάνεις μαρέγκα. Άδειες το μέσα. Και προκαλώ τη Μαρίνα Σιάτη, τη Μαρία Καλευρόσογλου και το Μαρίνο Κωστόπουλο. Έχετε 24 ώρες. Αλλιώς θα δωρήσετε 100 ευρώ στο ALS. Πάμε. Μαλάκα! Τα χέρια μου κλείνουν μόνο τους, ξέρω, απλά ρε. Με χτύπησε ο άλλος με τον πάγο στο στόμα, αλλά εσύ. Εγώ. Καλά.